Γεια σας και καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Στο σημερινό βιντεάκι θα σας δείξω ένα καφέ Smoky Eye με καφέ χείλη. Και το primer που χρησιμοποιώ είναι από Smashbox το Photo Finish, καθώς και το make-up είναι της Clinique το 2 σε 1 Concealer and Foundation. Θα πάρω το Concealer MAC Pro Longwear στην απόχρωση NC20 και το σβήνω με το σφουγγαράκι. Καθώς και θα πάρω τη πούδρα από MAC Studio Fix στην απόχρωση N4 για να σετάρω το πρόσωπο. Θα χρησιμοποιήσω από Maybelline το Master Sculpt στην απόχρωση Medium Dark για να κάνω τα κοψίματά μου. Και θα βλεντάρω λίγο παραπάνω με ένα δίτριχο πινελάκι. Χρησιμοποιώ τη σκιά Espresso από MAC για να γεμίσω τα φύλλα. Καθώς και θα σετάρω με τη μάσκαρα για φρύδια από L'Oreal Brow Plumper Artist. Θα πάρω την παλέτα Elysium από την εταιρεία MUA. Θα χρησιμοποιήσω αυτό το mauve καφέ χρώμα στη κόχη μου. Είναι μια πάρα πολύ ωραία παλέτα, όπως μπορείτε να δείτε, έχει πολύ ωραία γήινα χρώματα. Θα πάρω από NYX Lip Lingerie στην απόχρωση Teddy και θα τοποθετήσω στο κινητό βλέφαρο. Θα σβήσω και αυτή θα είναι η βάση για την επόμενη σκιά που θα μπει. Και τώρα θα πάρω τη σκιά Espresso και πάλι από MAC και θα τοποθετήσω πάνω από το liquid lipstick για να σετάρω και να το κάνω λίγο πιο έντονο. Θα τοποθετήσω και στο κάτω βλέφαρο και σβήσω. Θα πάρω το pigment Melon από MAC και θα τοποθετήσω στην εσωτερική γωνία. Η μάσκαρα που χρησιμοποιώ είναι η Lash Sensational από Maybelline. Θα πάρω τις βλεφαρίδες από Clio Goddess Lashes που μπορείτε να τις βρείτε στο Instagram. Νομίζω ότι συγκεκριμένες είναι το Still Wash Popping. Και θα πάρω ένα κρεμώδες highlighter από την εταιρεία MUA και πάλι. Το συγκεκριμένο είναι το Strobe and Glow στην απόχρωση Pearl Gold. Θα τοποθετήσω στα ψηλά σημεία του προσώπου. Και πάνω από αυτό θα χρησιμοποιήσω ένα highlighter από Laura Mercier, το οποίο είναι στην απόχρωση Pearl. Θα βάλω μάσκαρα και στις κάτω βλεφαρίδες και θα χρησιμοποιήσω το rouge Well Dressed από MAC. Το κραγιονάκι που θα χρησιμοποιήσω είναι το Lip Lingerie από NYX στην απόχρωση Teddy. Και είμαστε έτοιμες.